Έχω έναν εγκέφαλο μαγνέτη Marelli από Peugeot 1400 κυβικά, το 16 βάλδο, το KFU κινητήρα. Ο εγκέφαλος είναι ο IAU XLP2.05. Θα πάμε να διαβάσουμε τώρα τα δεδομένα εδώ πέρα που έχει, ώστε να τον ξεκλειδώσουμε τον εγκέφαλο. Πάμε να κάνουμε backup τώρα τα αρχεία. Ωραία. Εδώ είναι hardware number και κάτω το software number. Θα έχει η διαδικασία αυτό. Διαβάζουμε δηλαδή τη flash του, το οποίο είναι περίπου στα 512 kilobytes αρχείο. Έχει μικροεπεξεργαστή ST10F280. Το μόλις το διαβάσει θα κάνουμε τις κατάλληλες τροποποίησεις με το WinOS, ώστε ο εγκέφαλος να ξεκλειδώσει και να μην έχει θέματα. Έτσι, αν κάποια BSI έχει χαλάσει, μπορεί να βάλει οποιαδήποτε BSI πάνω, χωρίς να χρειάζεται προγραμματισμό η καινούργια BSI που θα μπει πάνω. Απλά κουπώνει και λειτουργεί. Επειδή από την BSI περνάνε στα Peugeot flash, alarm, φώτα, κόρνα, ηλεκτρικά παράθυρα, κεντρικό κλείδωμα, είναι η λεγόμενη μονάδα άνεσης, η οποία περνάνε αρκετά λειτουργικά στοιχεία του αυτοκινήτου, και λόγω παλαιότητας χαλούν και χρειάζονται αντικατάσταση. Θα κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις, όπως ανέφεραμε το WinOS μέσα στο χάρτη, και θα ξαναγράψουμε πάλι το ίδιο το αρχείο πίσω σε αυτόν τον εγκέφαλο. Σαν εγκέφαλος αυτός ο μαγνέτη Marelli βγήκε πολύ καλός που βάζαν στο 16 βάλδο μοντέλο. Συνεχίστηκε η πορεία του ακόμα και στα 207 το 1400 το 16 βάλδο, με αναβαθμισμένο εγκέφαλο Marelli πάλι. Το 307 είναι ο IAU XLP2, ενώ στο 207 έβαλαν τον IAU XLPC. Έχει διαφορετικές φύσες, δεν ταιριάζει δυστυχώς από το ένα στον άλλον. Λίγο ακόμη θέλει. Ωραία, τώρα θα κάνω backup το αρχείο μέσα σε ένα φάκελο και πάμε να κάνουμε τις κατάλληλες επεξεργασίες για να το γράψουμε πάλι. Ωραία, έκανα το αρχείο, πάμε να αποθηκεύσουμε τώρα το χάρτη. Και εδώ είναι το αρχείο που αποθηκεύσαμε 512 το MPC με τους χάρτες, το μικροεπεξεργαστή του ST10F280. Στη συνέχεια, σε αυτόν τον εγκέφαλο θα πάμε να συνδεθούμε με το πρόγραμμα σύμφωνα με το pinout, για να έχουμε επικοινωνία και να δούμε επαλήθευση ότι είναι κλειδωμένος. Τώρα θα δούμε ότι είναι κλειδωμένος ο εγκέφαλος. Ναι, γράφει EQ is locked.
Και θα πάμε τώρα να κάνουμε τις κατάλληλες τροποποιήσεις και θα γράφει EQ is not locked. Πάμε να τις κάνουμε τις τροποποιήσεις. Εδώ έχουμε έτοιμο το επεξεργασμένο αρχείο για να το γράψουμε. Είναι 5-12 KB αρχείο. Πάμε να το γράψουμε τώρα στον εγκέφαλο και πάμε να δούμε μετά στον εγκέφαλο την κατάσταση που θα αλλάξει από locked σε unlocked. Δεν θα χρειαστεί πολύ χρόνο για να το γράψει το αρχείο. Ωραία. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποιήσεις και αλλαγές ώστε ο εγκέφαλος να ξεκλειδώσει. Αυτός ο εγκέφαλος της Μαρέλη, βλέπω είναι πιο χρονοβόρα η διαδικασία για την εγγραφή του. Έχουμε σταθερά τάση στον υπολογιστή. Τον διαβάζουμε και τον γράφουμε τον εγκέφαλο ανοιχτό σε boot mode. Δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Είναι παλιά τεχνολογία σε εγκέφαλος, οπότε πρέπει να ανοιχτεί. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι άλλο χωρίς να ανοιχτεί. Συνεχίζεται η γραφή του. Η μπλε ράμπα προχωράει και η κόκκινη κάνει verify, δηλαδή επαλήθευση σωστής εγγραφής. Συνάντουμε σε αυτούς τους εγκεφάλους της Μαρέλη με επιλογή δικό τους επεξεργαστή microSD10F280. Υπάρχει στην αγορά αυτός ο επεξεργαστής, αλλά είναι δύσκολη η αντικατάστασή του. Δεν έχει εμφανή μπροστά πινάκια, θέλει αρκετή θερμοκρασία και ιώνουν τα πινάκια πίσω από το μαύρο πλαστικό του chip. Πάμε, θέλουμε λίγο ακόμα χρόνο. Όλες οι τροποποιήσεις και οι αλλαγές και τα checksum διορθώσεις έγιναν μέσω του WinOS προγράμματος. Πολύ καλό πρόγραμμα για τροποποιήσεις, αλλαγές, διορθώσεις στους χάρτες. Μπορείς να κάνεις τα πάντα από εκεί μέσα. Δίνει εξαιρετικές δυνατότητες αυτό το πρόγραμμα. Λίγο ακόμη χρόνος έμεινε και πάμε τώρα να το επαληθεύσουμε τον υπολογιστή, να ανοίξουμε να συνδεθούμε στο πρόγραμμα που μας αφήνει ο συγκεκριμένος εγκέφαλος επικοινωνία μέσω BD, να κάνουμε και την επαλήθευσή μας. Πολύ ωραία. Μας γράψει ότι είναι επιτυχώς η διαδικασία και πάμε να συνδεθούμε μετά να το δούμε. Ναι, πάμε. Τον έχουμε τώρα τον εγκέφαλο συνδεμένο. Πάμε να το κάνουμε επαλήθευση με το πρόγραμμα. Προηγουμένως έγραφε η κατάσταση EQ is locked, δηλαδή ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Και τώρα που κάναμε τις κατάλληλες τροποποίησεις θα γράφει ότι EQ is not locked, οπότε είναι έτοιμο να τον κουμπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος. Πάμε να το κάνουμε επαλήθευση. Συνδέθηκε και γράφει EQ not locked, οπότε ο εγκέφαλος είναι ξεκλείδωτος. Η δουλειά είναι επαληθευμένα, είναι έτοιμος να το βάλουμε στο αυτοκίνητο πάνω και να πάρει μπρος.